Hello fellow travelers and welcome to my channel. I am in Riga, in Latvia, and I love tourist trains. So I'm going to take a trip on this train in front of the domed church. I was very lucky, I got the last place on this train. I don't give yes, sometimes I forgot yes. It's why. Capricorn. So that's in Australian Νομίζω ότι animal. είμαστε αρκετά προστατευμένοι γιατί δεν βρέχει με... Δεν θα έχει κρέα τέλος εκείνο. The dome. Μας λέει εδώ τώρα τι είναι αυτό. Ωραία, αυτό... This is an Italian palace. Για σένα φοβάμαι. 92 κριτικές, 3 αστεράκια. Τι να το πάψει να πάψουμε αν κοιμόταν. Δεν έχει Oh, it's driving with a good pace. εσύ θες με έβεις ένα στενοχώρο που θα μπορούσε να ζωγήσει κάποια του πραγματικά. Και τον έγραψαν γιατί είχε πολύ ποτό. Μάλλον. Castle Square. Το είχε πει χειρίζουμε. Πού δεν έγραψε. Pioneer Square. Πάμε στην πόλη αγάπη μας. Καλή πίσω Δημήτρη. The Castle of Riga. Κοίτα μία, να βγάλουμε μία selfie. This is here. Κοίτα ζουνάκι. Castle of Riga. Very big. This is a very narrow and butcher street. Beautiful. Είμαστε στην παλιά πόλη αυτή. Castle. Saint Jacob's Street. These are inspired by the Dutch houses, very, very old house. I was inside that house yesterday to visit the family. Jacob's Street. Oh, very beautiful. Church. Όχι, όχι. Αυτό ψιλοκουρδεδιά είναι βέβαια. Αλλά είναι το πιο τέτοιο που μπορούμε να ξεπεράσουμε. Διάλεξε εσύ που θες να πάω. Wall paintings. Το μαζέψανε μαζί. Spilve Square. I think this is a party place. Ναι, ωραία είναι. Θες να πούμε εδώ. Steak and fish. It's a beer drinking place. Powder Tower. Freedom Monument. Όπα. Αλήθεια. Δεν σου μυρίζει τέτοια κάλτσα. Ναι. St. Peter's Church. It's
it's very big. Blackheads. Κοίτα, μας δείχνει εδώ. Blackhead's house. Πες μας το δείχνει. Πες μας το δείχνει. Μας μιλάει. Έλα. Έλα λίγο να ακούσεις. Δεν χρειάζεται να αγαπητοί. Να ακούσεις ότι δεν σου λέω ψέματα ότι κάποιος μιλάει. Πάρε αυτό. Blackhead's house. It's a very new, rebuilt place. Very nice. Λογικά τώρα μας γυρνάει πίσω. Τι λέει? Αυτό τι είναι το γερό. The Lord. Ναι, όχι, μάλλον το κοίταμε το πίσω. Nice place. Γιατί μάλλον χρειαζόταν βοήθεια, δεν μπορούσε πολύ καλά να σηκωθεί και να κάνει. And now coffee. And goodbye to Radisson in Riga. Lovely hotel. I liked it.